Βάνο κοιτούσε μια γυναίκα. Γιατί με κοιτάς, σου αρέσω? Ο Βάνο κοιτούσε μια γυναίκα. Γιατί με κοιτάς, δεν σου αρέσω? Ο Βάνο κοιτούσε μια γυναίκα. Γιατί με κοιτάς, μην με κοιτάς. Ο Βάνο σταμάτησε να κοιτάει τη γυναίκα. Ο Βάνο έβγαλε ένα τσιγάρο και μετά, για πολλή ώρα, έψαχνε στις τσέπες του για σπίρτα. Τι ψάχνεις? Ο Βάνο δεν κοιτούσε τώρα πια τη γυναίκα. Ο Βάνο έψαχνε για σπίρτα. Σπίρτα? Έλα να, σπίρτα. Και η γυναίκα σήκωσε από το έδαφος ένα σκονισμένο σπιρτόκουτο και το έδωσε στον Βάνο. Ο Βάνο χαμογέλασε. Γιατί χαμογελάς? Ο Βάνο σταμάτησε να χαμογελάει. Ο Βάνο πήρε τα σπίρτα, έβγαλε ένα σπίρτο από το σπιρτόκουτο και το άναψε. Αλλά ο αέρας το έσβησε. Ο Βάνο έβαλε το καμένο σπίρτο μέσα στο σπιρτόκουτο. Ο Βάνο άναψε ένα δεύτερο σπίρτο, αλλά ο αέρας το έσβησε και αυτό. Ο Βάνο έβαλε το καμένο σπίρτο μέσα στο σπιρτόκουτο. Άναψε ένα τρίτο σπίρτο, αλλά ο αέρας αυτό δεν το έσβησε. Ο Βάνο άναψε το τσιγάρο και έδωσε τα σπίρτα στη γυναίκα. «Κράτα τα για ενθύμιο», του είπε η γυναίκα. «Γιατί με κοιτάς, με ερωτεύτηκες?» Ο Βάνο έβαλε τα σπίρτα στη τσέπη δίπλα στην καρδιά του. Ο Βάνο και ο Νίκο ήταν φίλοι. Ο Βάνο αγαπούσε τον Νίκο όσο ακριβώς και ο Νίκο τον Βάνο. Ο Βάνο αγαπούσε επίσης τη γυναίκα που όλον την κοιτούσε και την κοιτούσε και που την ερωτεύτηκε, η οποία του έδωσε τα σπίρτα για ενθύμιο. Μια μέρα όμως, ο Νίκο ερωτεύτηκε τη γυναίκα που αγαπούσε ο Βάνο. Ο Βάνο και ο Νίκο ήταν φίλοι. Την επόμενη μέρα, ο Νίκο πήγε στον Βάνο και του ζήτησε ένα κερί. Ο Βάνο είχε μόνο ένα κερί, αλλά τι να έκανε? Πήρε το κερί και το έδωσε στον Νίκο. Πάλι καλά που ο Νίκο δεν ζητούσε σπίρτα. Ο Νίκο έφυγε, άναψε το κερί και έγραψε ένα γράμμα στη γυναίκα. Ο Βάνο και ο Νίκο ήταν φίλοι. Την τρίτη μέρα, ο Νίκο πήγε στο Βάνο και του ζήτησε ένα καπέλο. Ο Βάνο είχε μόνο ένα καπέλο, αλλά τι να έκανε? Πήρε το καπέλο και το έδωσε στον Νίκο. Πάλι καλά που ο Νίκο δεν του ζήτησε σπίρτα. Ο Νίκο έφυγε, φόρεσε το καπέλο και βγήκε ραντεβού με τη γυναίκα. Ο Βάνο και ο Νίκο ήταν φίλοι. Ο Νίκο αγαπούσε πάρα πολύ τη γυναίκα, αλλά ευχόταν να την αγαπήσει ακόμα περισσότερο. Την τέταρτη μέρα, ο Νίκο πήγε στο Βάνο και του ζήτησε αγάπη για τη γυναίκα. Ο Βάνο είχε μόνο μία αγάπη για τη γυναίκα, αλλά τι να έκανε? Πήρε την αγάπη για τη γυναίκα και την έδωσε στον Νίκο. Πάλι καλά που ο Νίκο δεν του ζήτησε σπίρτα. Ο Νίκο πήγε και ερωτεύτηκε τη γυναίκα ακόμα περισσότερο. Ο Βάνο και ο Νίκο ήταν φίλοι. Όταν ο Νίκο ερωτεύτηκε τη γυναίκα ακόμη περισσότερο, ήθελε να κρατήσει αυτός ο έρωτας για πολύ, πολύ καιρό. Και έτσι, την πέμπτη μέρα, ο Νίκο πήγε στον Βάνο και του ζήτησε τη ζωή του. Ο Βάνο είχε μόνο μία ζωή. Αλλά τι να έκανε? Πήρε τη ζωή του και την έδωσε στον Νίκο. Πάλι καλά που ο Νίκο δεν του ζήτησε σπίρτα. Ο Νίκο έφυγε, μοιράστηκε τη ζωή του Βάνο με τη γυναίκα και έζησαν για πολύ, πολύ καιρό. Ο Βάνο και ο Νίκο ήταν φίλοι. Ναι, ήταν φίλοι ο Βάνο και ο Νίκο. Και την έκτη μέρα, ο Νίκο πήγε στο Βάνο και ζήτησε από τον φίλο του πίστη. Τι μπορούσε να κάνει ο φίλος? Πήρε την πίστη και την έδωσε στο φίλο του. Πάλι καλά που ο φίλος δεν ζήτησε σπίρτα. Ο Βάνο δεν αγαπούσε πια τη γυναίκα, γιατί δεν είχε άλλη αγάπη για τη γυναίκα. Ούτε η γυναίκα αγαπούσε τον Βάνο, γιατί ο Βάνο δεν είχε κερί, ούτε καπέλο, ούτε αγάπη για εκείνη, ούτε ζωή, ούτε πίστη. Η γυναίκα αγαπούσε τον Νίκο. Την 7η μέρα,
Ο Νίκο και ο Βάνος στεκόνταν κάπου στον δρόμο. Ο Νίκο έβγαλε ένα τσιγάρο και για πολλή ώρα έψαχνε στις τσέπες τους για σπίρτα. «Τι ψάχνεις?» ρώτησε ο Νίκο. Ο Νίκο έψαχνε για σπίρτα. «Μη μου πεις ότι ψάχνεις για σπίρτα», ρώτησε όλο φόβο ο Βάνο. Ο Νίκο έψαχνε για σπίρτα. Ο Βάνο έβαλε το χέρι του στην τσέπη δίπλα στην καρδιά του και άρχισε να θυμάται. «Γιατί με κοιτάς? Σου αρέσω? Γιατί με κοιτάς? Δεν σου αρέσω? Γιατί με κοιτάς? Μην με κοιτάς. Τι ψάχνεις? Σπίρτα? Έλα να, σπίρτα. Γιατί χαμογελάς? Κράτε τα για ενθύμα». Ο Νίκο έψαχνε για σπίρτα. «Νίκο, ναι, έχω σπίρτα, αλλά σε παρακαλώ μη μου τα ζητάς, γιατί θα σου τα δώσω. Είναι ενθύμιο». Ο Νίκο πήγε και ζήτησε από κάποιον άλλο σπίρτα. Ο Νίκο και ο Βάνο ήταν φίλοι. Αυτά. Και μια